του ύπνου ξανιστάμνος ευχαριστώ σε Αγία Τριάς, ότι και την πορείσουν καθόλου και μικροθυμία. Αυτή είναι εν συντομία η ιστορία πίστης και δημιουργίας που με οδήγησε στο νέο μου ξεκίνημα. Είμαι ο Σταύρος και ζω στο σταυροδρόμι Σερών, δίπλα από τη λίμνη Κερκίνη. Αλλά πλέον το εργαστήριο και το όραμά μου στεγάζονται στο μοναστηράκι, ένα όμορφο γειτονικό χωριό. Έχω την ευλογία να δραστηριοποιούμε σε ένα υπέροχο τόπο, μακριά από τη βασαρία και το άγχος των πόλεων. Οι εργασίες μου αφορούν τη δημιουργία εκκλησιαστικών ειδών με έμφαση στην παραγωγή ορθόδοξων χριστιανικών τρισδιάστατων παραστάσεων, όπως αυτής της Γνήσεως του Χριστού, της γνωστής σε όλους μας χριστουγεννιάτικης φάτνης. Η φάτνη λοιπόν ήταν η αρχή. Ο κτήτορ αυτού του Ιερού Ναού που επισκέπτομαι τακτικά, αφιερωμένο στην Αγία Τριάδα, ήταν ο πρώτος που άκουσα ότι κατασκεύαζε φάτνες από φελιζόλ. Ο Κωνσταντίνος Γρηγοριάδης, ένας άνθρωπος με θερμή πίστη και αφοσίωση, αποτέλεσε έμπνευση και για άλλους χριστιανούς να φτιάξουν με την ίδια τεχνική τη δική τους φάτνη. Μετά από παρότρινση ενός εξαιρετικού καλλιτέχνη που αγιογράφησε και αυτόν τον περικαλή ναό, ξεκίνησα να φτιάχνω τις πρώτες μου φάτνες. Ο Αλέξανδρος Σερεκίδης, αν και δεν κατάφερε να μου δώσει τα πινέλα του, ήταν αυτός που μου έσπηρε την ιδέα για να καρποφορήσει τόσο όμορφα μέσα μου. Η φάτνη λοιπόν ήταν η αρχή και με αυτήν θα ήθελα να συνεχίσω, με στόχο να ζεσταίνει μια γωνιά κάθε σπιτιού την περίοδο των Χριστουγέννων, μια γωνιά κάθε ψυχής που πιστεύει στην ενανθρώπιση του Χριστού. Μαζί με τη δημιουργία και άλλων πρωτότυπων και χειροποίητων έργων, ελπίζω και σας παρακαλώ να μου ευχηθείτε αυτή η αρχή να είναι όντως καλή. Σας ευχαριστώ.